Καλημέρα, τι Καλημέρα και από μένα. Σήμερα 7η μέρα. Έτσι, συνεχίζουμε δυναμικά. Πάμε μία βόλτα. Είχαμε πάει λίγο πιο πριν να πάρουμε ένα κρασί, γιατί η φίλη μας η Νίκη έχει γιορτή, να τη χαιρόμαστε κιόλας. Ναι, και μετά θα μαζευτούμε. Για τη γιορτή της Νίκης. Ναι. Αυτό. Αυτά, και τώρα πάμε βόλτα, φιλάκια. Θα τα πούμε σε λίγο. Όλοι εδώ. Χρόνια σου πολλά, Νίκη. Ευχαριστώ πολύ. Να σε Εμείς εδώ χαιρόμαστε. μένουμε όλοι μαζί σε αυτό το σπίτι, γιατί δεν παρανομούμε. Είμαστε οικογένεια. Καληνύχτα. Έφτασε και αυτό το βίντεο στο τέλος του. Θα τα πούμε αύριο. Κάντε like, subscribe, κουδουνάκια, σχόλια, ό,τι θέλετε. Και εμείς θα τα πούμε. Φιλάκια.